Γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε μία σαΐτα. Λοιπόν, κάνουμε έτσι το φύλλο. Να. Μετά γυρίζουμε πίσω και το κάνουμε μία μυτούλα μικρή. Μία μυτούλα μικρούλα μπροστά. Ωραία. Τώρα από τη μύτη θα το βάλουμε έτσι. Θα το πατικώσουμε. Μετά παίρνουμε τη μία άκρη και τη βάζουμε να είναι ίσια με την άλλη. Παίρνουμε και πάλι το ίδιο και μετά παίρνουμε πάλι την άλλη μεριά και παίρνουμε και την άλλη μεριά. Ωραία. Και έχουμε φτιάξει μία σαΐτα. Νάτι. Και πετάει πολύ ψηλά δηλαδή. Κοιτάξτε. Πετάει. Και μπορεί να πέσει στο άλλο δωμάτιο δηλαδή. Κοιτάξτε. Πήγε πολύ μακριά. Να την πάρω. Ωραία. Λοιπόν, να και να την πετάξω ξανά. Ωραία. Θα πάω μακριά από αυτή τη φορά. Στην πόρτα θα πάω, πέρα. Να με εδώ. Άστος. Μισό λεπτό. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Και... πολύ κοντά. Ξαναπάμε. Πόπο πήγε εκεί πέρα. Λέτε, την πήρα. Να τη φτιάξετε και εσείς στο σπίτι, είναι καταπληκτική. Και αν θέλετε να τη βάλετε κάπου, να την αφήσετε έτσι. Γιατί χαλάει, έτσι. Γιατί αν την αφήσετε ανάποδα θα χαλάσει. Να, έτσι. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε σήμερα τη Στέλλα. Γεια σας.